Γεια σας παιδες, τι κάνετε, Mr. Jace εδώ. Λοιπόν, σήμερα είναι 30 Ιουνίου, 5η και αν θυμάστε φεύγω, οπότε έχουμε ένα μικρό και special βίντεο το οποίο θα κάνουμε ένα tour στο Greek Survival, επειδή όπως σας είχα πει θα τα ξαναπούμε 19 Αυγούστου και σκέφτηκα ότι καλό θα ήταν να κάνω ένα tour άμα υπάρχουν κάποιοι καινούργιοι subscribers να δουν λίγο τη σειρά. Λοιπόν, εδώ μέσα είναι η φάρμα μας, όπου προσωρινά κοιμόμαστε επειδή δεν έχουμε ακόμα κρεβάτι. Έχουμε κρεβάτι, δεν έχουμε σπίτι. Ήταν το πρώτο building που φτιάξαμε. Στην αρχή θα γινόταν το σπίτι μας, αλλά τελικά μου άρεσε για φάρμα γιατί ήταν μικρούλι και είχε απλώς αυλή. Τέλος πάντων, είναι ωραία φάρμα πάντως. Εδώ είναι το λιμάνι που φτιάξαμε με δύο χώρους για δύο βάρκες, έτσι να πηγαίνουμε μακριά, εύκολο λιμανάκι. Εδώ είναι η σκάλα και δίπλα το τείχος. Εδώ είναι το κτίριο όπου υπάρχει το chest room, το furnace room. Εκεί ήταν η πύλη του Nether, εδώ κλείνει το τείχος. Και τώρα, παλιά, για τους παλιούς όσοι ξέρετε, ήταν εδώ οι φάρμες, αλλά σκότωσα τα ζώα εδώ. Και οι φάρμες έχουν αρχίσει να φτιάχνονται εδώ. Κοιτάξτε πως είναι ο κάτω χώρος, είναι ωραίος έτσι. Εδώ θα υπάρχουν τα ζώα μέσα, εδώ και εδώ. Πηγαίνεις από εδώ έτσι, θα υπάρχει πόρτα φυσικά. Ναι. Εδώ θα είναι τα πρόβατα, από κάτω θα είναι οι αγελάδες και από κάτω τα γουρούνια. Αυτά θα τα δούμε μετά το καλοκαίρι. Αυτά λοιπόν, τι άλλα πρέπει να δείξουμε. Νομίζω αυτά, τα mines δεν χρειάζεται. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο τώρα σχετικά με τα mines. Κοιτάξτε λίγο τι loot έχω. Έχουμε αρκετό λουτάκι απ' όλα. Έχουμε γεμίσει τα redstone. Κοντεύουμε τα coal, έχουμε πολύ iron, πολύ diamond, αρκετό gold και εδώ έχουμε γεμίσει το cobblestone. Λοιπόν, πιο πολύ αυτό ήταν το βίντεο, δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο. Ήθελα να σας δείξω λίγο το νέο project και γενικά να κάνουμε το τουράκι, αυτό το tour, ένα λεπτό. Λοιπόν, επέστρεψα. Ναι, ήθελα να κάνουμε αυτό το tour λίγο, να σας δείξω τι γίνεται. Επίσης είμαστε 9 όπως πάντα και κάπου έχω αφήσει την ασπίδα μου, θέλω να τη βρω. Χάθηκε η ασπίδα μου. Ωραία, δεν πειράζει γεια. Λοιπόν, αυτό ήταν το tour. Σας εύχομαι ένα καλό καλοκαίρι, να περάσετε ευχάριστα τις διακοπές σας. Θα τα ξαναπούμε 19 Αυγούστου. Α ναι, κάτι που ξέχασα να σας πω, sorry και θα σας αποχαιρετήσω μετά. Είναι ότι συγγνώμη που δεν ανέβαιναν βίντεο τόσο καιρό. Είχα τραβήξει βίντεο. Απλώς ήμουν άρρωστος, κάτι γινόταν. Υπήρχαν πολλές εκκρεμότητες και δεν μπορούσα να τα ανεβάσω. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το μικρό βίντεο. Κάναμε μια ανακεφαλαίωση του όσα έχουμε κάνει σε αυτή τη σειρά. Είναι το τελικό αντίο, τα λέμε 19 Αυγούστου. Θα μου λείψετε παιδες, είμαι σίγουρος. Να περάσετε ευχάριστα τις διακοπές σας και για όλους καλό καλοκαίρι. Και να συνεχίσετε να παίζετε παιχνίδια παιδες, πάντα. Ειδικά Minecraft, να χτίζετε παραλίες όσοι θα μείνετε Αθήνα. Να καλύπτετε λίγο το πόνο σας. Εγώ δεν θα μείνω, ευτυχώς θα πάω Λίμνος, το έχω ξαναπεί. Φεύγω σήμερα. Αυτό το βίντεο θα ανεβεί γύρω στις 8 η ώρα το βράδυ. Εγώ θα πηγαίνω προς το καράβι τότε ή θα είμαι έτοιμος να φύγω τέλος πάντων. Λοιπόν, για άλλη μια φορά καλό καλοκαίρι και τα λέμε 19 Αυγούστου. Γεια σας παιδες.